Τι θα γίνει ρε Γιαννάκη τέλος πάντων με σένα? Θέλεις να σου φέρω παιδί μου μία παγιδάκια έτσι με μπόλικα ξοροψημένα πατατάκια? Δεν πεινώ. Δεν θέλεις. Μια στιγμή κύριος έφτασα. Θέλεις να σου φέρω μία πλεξούδες έτσι με μπόλικο στημένο λεμόνι? Δεν πεινώ. Μια στιγμή ρε άνθρωπε μου, με βλέπεις σε μιλάω. Α, θέλεις να πω του μάστορα να σου κόψει έτσι μία ψητό με μπόλικα καροτάκια, πατατάκια? Δεν πεινώ. Δεν θέλεις. Καλά. Μια στιγμή κύριε, μια στιγμή. Θέλεις να σου φέρω μία πιλάφι με γιαούρτι? Δεν πεινώ. Έφτασε κύριε. Αμάντε βρε χριστιανέ μου τέλος πάντων. Θέλεις ένα γιουβετσάκι? Πού θέλει παιδί? Έλα παιδί μου, λέγε τέλος πάντων τι θέλεις. Δεν πεινώ. Τίποτα δεν θέλεις δηλαδή. Έλα.